τηλεοπτικό λαϊκό συνερομάντζο. Και δάκρυα, και πόνος, και μυστήριο, και κλάμα, και σας φτάνουν. Ορίστε, κύριε. Με συγχωρείτε, εδώ είναι το κέντρο επίπλου. Όχι, κύριε, λάθος κάνετε. Δεν πειράζει, μαντάμ, θα περιμένω, γιατί ο αγώνας τώρα δικαιώνεται. Τι λέει, γάρι μου, ο αγώνας τώρα δικαιώνεται. Τι λέει, αγόρι μου. Βγες να ακούσεις. Και κλάμα οι κυρίες, ρε παιδάκι μου.